Μία άλλη λιγότερο γνωστή, αλλά τραγικότερη ιστορία έλαβε χώρα κοντά στον Ασπροπόταμο, εκεί που αυτός χωρίζει τα βουνά της Άρτας από τα Άγραφα. Εδώ κατέφυγε η φάρα των Μποτσαρέων με όσους είχαν απομείνει από το Ζάλογο. 1148 άνθρωποι σε μια πολύ οχυρή τοποθεσία στη Μονή Σέλτσου, κοντά στο χωριό Πηγές της Άρτας. Ο Αλής, καταπατώντας τις συμφωνίες και θέλοντας να μην αφήσει Σουλιώτη για Σουλιώτη ζωντανό, στέλνει ένα σκέρι από 7.000 Τουρκαλβανούς, τους οποίους είχε επιλέξει ο ίδιος έναν χωριστά. Κάθε ένας από αυτούς είχε χάσει και κάποιο δικό του στη μακρόχρονη σύγκρουση μεταξύ Αλή και Σουλιωτών. Οι Σουλιώτες επί 3 μήνες αποκρούουν όλες τις κατά μέτωπο επιθέσεις των Τουρκαλβανών. Μετά όμως από προδοσία προσκυνημένου Αρματολού, που είχε συμπράξει με τα στρατεύματα του Αλή στα πλαίσια του ανταγωνισμού για τα αρματολίκια της περιοχής, ευνηδιάζονται οι Σουλιώτες από τα νότα. Επακολουθεί μακελιό, ενώ οι γυναίκες στην προσπάθειά τους να περάσουν τον Αχιλλώο προς τα Άγραφα, γκρεμίζοντας τη χαράδρα της Γκούρας από τη θέση πέτακας, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν οι περισσότερες. Γράφει ο Περεγουβός: «Εν σώμα εκ 2 σχεδόν χιλιάδων συγκείμενων προεφόρμησε εις το μοναστήριον δε να εχμαλωτήσει τα γυναικόπαιδα και αρπάξει τα κινητά αυτών πράγματα. Πολλάς γυναίκας προέλαβαν μεταξύ μοναστηρίου και ποταμού, οι οποίοι αναγκάστησαν να επερασπίσουν τα τέκνα των και αυτάς διαμαχαιρών, ξύλων και πετρών. Δεό πολλέ εξ αυτών εθυσιάστησαν υπό των Τούρκων, όσοι δε προκατέλαβαν τας όχθας του ποταμού, ανοίξασε τας αγκάλας, ερίφθησαν εις των ποταμών αυθορμήτως μετά των φιλτάτων, των οποίων τα ελεύθερα και ιστορικά σώματα εκάλυψαν, κατέσυρον και εξέμεσαν σποράδιν επί των όχθων τα ρεύματά του». Μαζί με αυτές σκοτώνεται η Κιλένου Μπότσαρη, που έμεινε στην ιστορία όχι μόνο για το θάρρος της, αλλά και για την ομορφιά της. Τελικά σώθηκαν μόνο 50, μεταξύ των οποίων και ο Κίτσος Μπότσαρης μαζί με το γιο του τον Μάρκο, που τότε ήταν 13 χρόνων. Υπάρχει και σήμερα η σπηλιά του Κίτσου, όπου κατέφυγε μαζί με άλλους μέχρι να αποχωρήσουν οι Τούρκοι.